σαν εγώ δεν υπάρχει κανείς που να μην τον αγαπώ. Και σαν το βράδυ κινητό ξέρω πως να το ονειρευτώ. Βράδια βάζω στο λαιμό και μια χάτρα φυλακτώ. Γιατί βράδια καρτερώ στο λιμάνι σαν βρω κάποιον αγνώστο να βρω. Όσο κι αν ψάξω δεν βρίσκα το λιμάνι, τρέλη να με έχει κάνει από το Πειραιά. Όταν βραδιάζει τραγουδιά παραδιάζει και τις σπηλιές του αλλάζει και μισή από παιδιά. Το 1975 ο Μάνος Χατζηδάκης γίνεται διευθυντής του ραδιοσταθμού Τρίτο Πρόγραμμα. Ανάμεσα στα σχέδιά του ήταν και η δημιουργία μιας παιδικής εκπομπής και τα κατάφερε. Η παιδική εκπομπή εδώ Λιλικούπολη διήρκεσε μέχρι το 1980. Τους στίχους έγραψε η Μαριάννα Κριεζή και τη μουσική η Λένα Πλάτωνος, Νίκος Κηφουγός και Νίκος Χριστοδούλου. Εδώ Λιλικούπολη από τους μαθητές της τρίτης τάξης. Τράβηξα και σένα, Πάπη. Σήκωσε πια πανιέρα με το χαρχούδα δήμαρχο, δεν βλέπεις άσπρη μέρα. Λαέ της Λιλικούπολης, σήκωσε πια πανιέρα με το χαρχούδα δήμαρχο, δεν βλέπεις άσπρη μέρα. Κι αν ήσουν αρχουδικός, καιρός να μετανιώσεις, είναι δυσπροποπηλικός, αν θέλεις να προπόψεις. Δήμαρχο το χαρχούδα και τη ζωή μας κυβερνά μια κούδο πεταλούδα.
εβγάλαν οι χαρχούδικοι δήμαρχο το χαρχούδα και τη ζωή μας κυβερνά μια λουδοπέταλούδα. Όμως τις άλλες επλογές η ρόδα θα γυρίσει κι όλη η λίλη του πολύ εμένα θα ψηφίσει. Πάπη, κουράστηκα. Εντάξει, εντάξει. Τραβάω και σένα. Το δάσκαλο της τρίτης τάξης, ξέρεις. Το χοντρουμπιζέλι χορεύει τσιφτετέλι, χορεύει τσιφτετέλι στο χορό των μπιζελών. Και τα κολοκυφτάκια χτυπάνε τα λαμάκια πάνω στη πρασινάδα και πάνω στο γκάζο. Με ένα πράσινο καινούριο παπίλον για τον χορό της ήρθε η ώρα μου και εγώ να χορέψω με ένα αγκαλιάζεται το πρώτο μου Βουλίτα και σπανάκι χορεύουνε σιρτάκι στο χορό των μπιζελιών. Και πάνε οι μεγάλοι, χορεύει πεντοζάλι πάνω στη πρασινάδα και πάνω στο γαζόν. με ένα πράσινο καινούριο παπίλον για τον χορό των μπιζελιών. Ήρθε η ώρα μου και εγώ να χορέψω με ένα αγκαλιάζεται το πρώτο μου